πιλότος εκεί σπάρε. Ο πιλότος. Πετάς αεροπλάνο να πούμε. Ποιος? Ο πιλότος. Ναι ρε. Πετά το αεροπλάνο. Παίρνω το ένα σύρματον από πάνω. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ορίσατε στην πτήση της Aegean Airlines, πτήση 917 για Φραγκφούρτη. Ο καιρός είναι πάρα πολύ καλός. Λέει, αναμένονται χαμηλές αναταράξεις. Πιστεύουμε να είμαστε στον προορισμό μας σε μισή ώρα. Αφήνω τον ασύρμα τον εκικά, ενέσπαρε να ασπαλία τον εφέ και να τον ανοιχτώ. Κάθε έτσι φταίει. Ρε πούστη λέει. Τώρα λέει να είχαμε έναν καβέν και έναν καλό μουνίν. Λέει έτσι τώρα αυτό ακουσκεύκεται πίσω στον κόσμο. Ναι, ακουσκεύκεται δυνατά. Ακούει το αρσενοδός. Πατεί έναν τρεχτίνα στο βάθος. Τρέχει. Προλαβαίνει να τον αλέει, να τον φύγει το αυτό ανοιχτό. Το μικρόφωνο. Όπως τρέχει. Κρούεται ένας γερίτσος έτσι. Λέει παρακαλώ. Είπε και καβέν.